Και το λόγο είχε ο κύριος Αριαννάς. Ήλπιζα σήμερα να έχει κλείσει ο μήνας, κύριε Δήμαρχε, να μας απαντήσετε για τα θέματα που σας έβαλα τις δύο προηγούμενες συνεδριάσεις. Μάλλον πάμε για δίμηνο, αλλά απάντηση δεν πήρα, ίσως δεν την ξέρετε, αλλά είναι η τελευταία φορά που ασχολούμαι σε πολιτικό επίπεδο. Υπάρχουν και τρόποι νομικοί για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Λυπάμαι αν εγώ φτάσω σε αυτό το σημείο που δεν θα το ήθελα και επανέρχομαι. Πλατεία Αθανασίου Διάκου. Χρησιμοποιείται κατ' επίφαση ως εργοτάξιο, έτσι το ονομάζει ο εργολάβος. Έχει κλείσει γύρω-γύρω, ξεράθηκαν δέντρα 6 και 8 μέτρων. Η πλατεία έχει σκαφτεί τελείως μέσα. Το ονομάζει εργοτάξιο, ενώ εργοτάξιο είναι αυτό που γίνονται εργασίες. Αυτό το έχει κάνει αποθηκευτικό χώρο και πάρκινγκ για τα μηχανήματά του. Δεν ξέρω ποιος του έχει δώσει την άδεια και αν του έχει δώσει την άδεια θα επανέλθω σε αυτό το πράγμα μετά. Θα ήθελα λοιπόν μια απάντηση πάνω σε αυτό. Την περασμένη Τρίτη, φεύγοντας από την εκκλησία, πήγα στο Σκλαβενίτη να αγοράσω κάτι. Και βλέποντας εκεί αυτό το χάλι, οδόστρωμα κατηλημμένο με υλικά. Πεζοδρόμιο κατηλημμένο με υλικά. Λέω να δω και εκεί μήπως είναι ανοιχτό να μπω μέσα. Μπαίνω στην Αρχιμανδρίτου του Παρίσι, αν θυμάμαι καλά που λέγεται από πάνω. Ήταν ανοιχτή η πόρτα, σκαμμένη η πλατεία, τελείως κατεστραμμένη. Μια πλατεία η οποία ήταν κανονικότατη. Και ξαφνικά μου έρχονται δύο κύριοι από μέσα. Περάστε έξω, κύριε, εδώ είναι εργοτάξιο. Δεν έχετε μέτρα ασφαλείας. Μεταξύ από τους δύο που ήταν αυτούς τους δύο δεν ήταν κανένας με μέτρα ασφαλείας. Δηλαδή κράνος και τέτοια εννοούσε. Το είδατε εκεί απ' έξω μου λέει. Λέω σε παρακαλώ, Χριστιανέ μου, λέει μιλά μου στον πληθυντικό. Λέω θα σου μιλήσω όπως θέλω. Είμαι δημότης και θέλω να πω στην πλατεία, να δω την πλατεία του Δήμου μας. Το καταλαβαίνεις? Όχι, δεν έχεις κανένα δικαίωμα γιατί εδώ είναι εργοταξίου και αυτά. Ποιος σας έδωσε την άδεια? Ο Δήμος. Λέω είμαι δημοτικός σύμβουλος και πρώην δήμαρχος και δεν γνωρίζω να έχει δώσει ο Δήμος καμία τέτοια άδεια. Η απάντηση του ενός από τους δύο, τι δήμαρχος, προδήμαρχος είσαι. Απάντηση. Βγάλω δύο φωτογραφίες και θα φύγω. Όχι, μπαίνει στο αυτοκίνητο που είχε ένα αυτοκινητάκι μέσα, εγώ ήμουν στη γωνία προς την έξοδο, έρχεται προς τα πάνω μου, βγαίνω στην έξοδο γωνία και έρχεται και με κλείνει πάνω στη γωνία. Για να βγει πάλι να κλείσει την πόρτα. Παίρνω το 100, 1:58 ήταν. Ερχόμαστε αμέσως. Με όνομα, τηλέφωνο κτλ. Και τι θέλω. Ερχόμαστε αμέσως. Σε μία ώρα ξαναπαίρνω, δεν έρχεται κανένας. Σε 20 λεπτά, αν θυμάμαι καλά, βλέπω από το επάνω μέρος να περνάει ένα 100 και ώστε να βγω από το αυτοκίνητο γιατί ήμουν μπροστά στο Σκλαβενίτη, εξαφανίζεται. Ξαναπαίρνω, λέω γεια σας, έτσι και έτσι, δεν πάτησε κανένας και παρακαλώ να με ενημερώσετε τι έχει να γίνει. Μου είπαν κάποιες διαδικασίες, δεν μπορούν να ενημερώσουν οι άνθρωποι. Δεν ξέρω ποιος παρενέβαινε και σταμάτησε αυτή η ιστορία. Θα επιμείνω πάλι, Δήμαρχε. Εδώ συμβαίνουν τα εξής. Ή αυθαιρετεί ο εργολάβος και είναι παράνομος με αυτό που κάνει. Και ταυτόχρονα είναι παράνομος και ο Δήμος γιατί δεν τον σταμάτησε και δεν τον διώχνει. Ή ο Δήμος του έχει δώσει άδεια παράνομα, γιατί δεν υπάρχει απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου και θα φέρω πάλι το παράδειγμα που έφερα την πρώτη φορά, ότι για δύο περίπτερα που ζήτησε το Κομμουνιστικό Κόμμα για να βάλει γιατί του Θεοδωράκη, κάνατε έκτακτο συμβούλιο να παραχωρηθεί ένας χώρος στην πλατεία Καλογύρων και ένας χώρος εδώ. Εδώ καταστρέφεται ολόκληρη πλατεία χωρίς απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Ποιος έδωσε την άδεια, όπως λένε οι κύριοι αυτοί, οι οποίοι δεν δίνουν κανένα χαρτί όμως με αυτό. Αλλά συμμετοχή και ο Δήμος που το ανέχεται. Το έχω φέρει τόσες φορές αυτό το πράγμα. Δεν πήρα καμία απάντηση. Άσε που το πεζοδρόμιο είναι γεμάτο απ' έξω, το οδόστρωμα είναι γεμάτο απ' έξω που θέλει άδεια. Και ο Δήμος αδρανεί. Και δεν μας απατάει ο Δήμαρχος, εσύ το βρήκες Δήμο. Αλλά οφείλεις να απαντήσεις, να το ψάξεις. Μου είπες σε ένα μήνα. Το έχω πει από το προηγούμενο συμβούλιο. 2 μήνες τώρα. Σήμερα δεν βλέπω απάντηση να έχεις, εκτός αν την έχεις και την κρατάς στο μανίκι σου, σαν άσο. Να πω ότι καταδικάζω οποιοδήποτε συμβάν και ειλικρινά λυπάμαι και δεν θα μείνει εδώ το θέμα της προσβολής του ενός ανθρώπου που επί σειρά ετών εκλέχτηκε. Είναι σημαντικό και είναι δείγμα, να το πω, πολιτισμού και παιδείας. Ένας άνθρωπος, όχι μόνο δήμαρχος που υπηρέτησε την πόλη για 16 χρόνια, όχι δημοτικός σύμβουλος, αλλά και οποιοδήποτε πολίτης δεν δικαιούται τέτοια συμπεριφορά και τέτοια απαξίωση. Αυτό λοιπόν το καταδικάζω και θα απευθυνθώ, παρότι σήμερα στο γραφείο μου είχα ζητήσει επί τούτου ενημέρωση, δεν το γνώριζα για να το θέσω και σήμερα. Ρώτησα λοιπόν τι συμβαίνει με αυτή την πλατεία. Για ποιο λόγο είναι τόσο καιρό δεσμευμένη σε εισαγωγικά είναι εργοτάξιο. Μου απάντησαν και ο διευθυντής της τεχνικής υπηρεσίας και όμως οι άνθρωποι της εργολαβίας ότι αυτό δεν είναι εργοτάξιο. Λέω τι είναι αυτό? Είναι μια πλατεία η οποία με βάση τη σύμβαση που έχει γίνει από την αρχή του έργου την έχουμε βάλει ως πλατεία που θα αναπλαστεί και η οποία θα έχει διάρκεια ανάπλασης από την αρχή ως το τέλος του έργου. Δηλαδή ουσιαστικά είναι υποανάπλαση πλατεία, να το πω έτσι. Έτσι χαρακτηρίστηκε.
Λοιπόν, αυτό σας λέω την απάντηση για να μην θεωρήσετε ότι ήθελα να μάθω τι γίνεται. Το δεύτερο είναι, ναι, το δεύτερο που ρώτησα είναι αν αυτό το υποανάπλαση, αν είναι προσβάσιμο. Δηλαδή, τι σημαίνει. Μου είπαν ότι δύναται η εργολαβία όταν κατασκευάζει κάτι να περιφράσει κάτι, είτε είναι πεζοδρόμιο είτε κάτι άλλο, προκειμένου μέχρι να ολοκληρωθεί η ανάπλαση. Είναι αποθήκη. Επειδή θα παρακολουθώ, ναι, σας λέω την απάντηση που πήρα το πρωί, οπότε εγώ θα παρακολουθώ στενά το θέμα. Εντάξει, μπορεί το έργο να οδεύει προς το τέλος του. Μπορεί να είναι ακόμα 4, νομίζω 5 μήνες μέχρι να ολοκληρωθεί, 31. Είναι δέσμευση ότι ό,τι έχει γίνει εκεί θα μεταφερθεί ή θα μεταφυτευτεί από αλλού ή θα φτιαχτεί η πλατεία όπως πρέπει. Κατέγραψε η τεχνική υπηρεσία τι ήταν πριν και τι είναι τώρα. Αυτό δεν το γνωρίζω να σας πω. Πάντως, όταν θα παραδοθεί το έργο, θα πρέπει η πλατεία να έχει αποκατασταθεί. Τα δέντρα από τον κύριο Σαριανάς έχουν ξεραθεί κάποια δέντρα. Τα δέντρα έχουν ξεραθεί, είναι μουργές, έχουν ξεραθεί από τους... Όχι, δεν είναι μουργιάς, έχω φωτογραφίες. Οι μουργές Δεν είναι μουργιές. Οι μουργιές ήταν απ' έξω και τις έχει κόψει. έχουν ξεραθεί. Οι μουργιές ήταν απ' έξω και τις έχει κόψει. Μέσα δεν είναι μουργιά. Δεν είχε ούτε μία μουργιά μέσα. Για απ' έξω μιλάω, οι μουργές ήταν απ' έξω. Εγώ μιλάω για μέσα. Στη σκαμμένη πλατεία. Και θα ήθελα και διακόπτω γιατί άκουσα, αν μου επιτρέπετε, την σύμβαση η οποία του δίνει το δικαίωμα να... Ναι, θα τη ζητήσω. Θα τη ζητήσω αυτό ή τη λεπτομέρεια. Το πώς αυτό δεσμεύεται σε εισαγωγικά, αυτό σας λέω την απάντηση επιλέξης που μου δόθηκε σήμερα το πρωί και προφανώς να τη βρούμε και με βάση τη σύμβαση που έχει ο εργολάβος.